Η Apple αποκάλυψε το iPhone SE 2022, το νέο iPhone που έρχεται με εμβληματικό σχεδιασμό και εξαιρετικές δυνατότητες σε πολύ προσιτή τιμή. Σύμφωνα με την εταιρεία, ο σχεδιασμός μαζί με το iOS 15 προσφέρει μια καταπληκτική εμπειρία χρήστη. Το τηλέφωνο θα είναι διαθέσιμο για προπαραγγελία από την Παρασκευή 11 Μαρτίου, ενώ η διαθεσιμότητα στις ΗΠΑ ξεκινά την Παρασκευή 18 Μαρτίου. Η Apple ισχυρίζεται ότι είναι το πιο ισχυρό και ανθεκτικό iPhone SE που έχει φτιάξει μέχρι σήμερα. Το iPhone SE διαθέτει οθόνη 4,7 ιντσών με το γνωστό Home Button και υποστήριξη Touch ID. Είναι ταυτόχρονα ανθεκτικό και όμορφο, με σχεδιασμό από αλουμίνιο και γυαλί. Έχει λάβει υψηλή βαθμολογία ως προς την ανθεκτικότητά του στο νερό και τη σκόνη. Το τηλέφωνο τροφοδοτείται από το A15 Bionic Chip της Apple, που προσφέρει κορυφαίες επιδόσεις και δυνατότητες. Σύμφωνα με την εταιρεία, το chip κάνει σχεδόν κάθε εμπειρία καλύτερη, από την εκκίνηση εφαρμογών μέχρι τον χειρισμό απαιτητικών tasks, και καθιστά το iPhone SE έως και 1,8 φορές ταχύτερο από το iPhone 8. Έχοντας ως στόχο την αποτελεσματικότητα, το A15 Bionic λειτουργεί σε συνδυασμό με το Battery Chemistry τελευταίας γενιάς για καλύτερη διάρκεια ζωής της μπαταρίας στο iPhone. Το νέο τηλέφωνο υποστηρίζει επίσης ασύρματη και γρήγορη φόρτιση. Το iPhone SE διαθέτει και ένα ολοκαίνουργιο σύστημα κάμερας που τροφοδοτείται από το A15 Bionic και προσφέρει απίστευτα πλεονεκτήματα όπως τα Smart HDR4, Photographic Styles, Deep Fusion και Portrait Mode. Αυτά τα χαρακτηριστικά επιτρέπουν τη λήψη φωτογραφιών και βίντεο υψηλής ποιότητας με κατάλληλες προσαρμογές στα χρώματα, τις αντιθέσεις, το φωτισμό και άλλα στοιχεία της εικόνας. Ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι η υποστήριξη 5G που επιτρέπει στους χρήστες πιο γρήγορα uploads και downloads, χαμηλότερο latency και καλύτερες εμπειρίες σε περισσότερες τοποθεσίες. Επίσης, το τηλέφωνο έρχεται με το iOS 15, το οποίο βελτιώνει την εμπειρία χρήσης του iPhone χάρη στα έξυπνα χαρακτηριστικά και τις δυνατότητες που προσφέρει. Το λειτουργικό σύστημα έχει φέρει βελτιώσεις στο FaceTime, το SharePlay, το Focus, τις ειδοποιήσεις, το Live Text, το Apple Maps, το Weather App και το Wallet App. Όλες αυτές οι βελτιώσεις είναι φυσικά διαθέσιμες και στο νέο iPhone SE. Το τηλέφωνο έρχεται σε 3 χρώματα: Midnight, Starlight και Product Red, με τιμή εκκίνησης στα $429. Τέλος, το iPhone SE 2022 έχει σχεδιαστεί για να ελαχιστοποιεί τις επιπτώσεις του στο περιβάλλον. Είναι κατασκευασμένο από ανακυκλωμένα υλικά και η συσκευασία εξαλείφει το εξωτερικό πλαστικό περιτύλιγμα, φέρνοντας την Apple πιο κοντά στο στόχο της να αφαιρέσει πλήρως το πλαστικό από όλες τις συσκευασίες έως το 2025.